Οι Polka Dot λοιπόν στις 22 Νοεμβρίου υπόσχονται μια οπτικοακουστική εμπειρία με τίτλο Poetry in Motion, ποίηση σε κίνηση, στο Half Note Jazz Club, και έχουμε μαζί μας την ηθοποιό και τραγουδίστρια Αναστασία Κατσιναβάκη. Καλησπέρα. Γεια σας. Καλησπέρα σας, καλησπέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ένα λεπτό για να ακούω. Audio-visual performance λοιπόν των Polka Dots με κεντρικό γνώμονα την ποίηση, κυρία Κατσιναβάκη. Ναι, έτσι το σκεφτήκαμε κάπως. Να βάλουμε έτσι στην καρδιά της έμπνευσής μας την ποίηση και μάλιστα το φιλικό λόγο, δηλαδή αυτό με κάποιο τρόπο ήταν έτσι που μας κινητοποίησε εμένα, δηλαδή που ας πούμε είμαι ο φορέας της Polka Dot, ας πούμε, και επειδή γνώριζα πάρα πολύ καλά και τη Λαμπρινή και τον Τηλέμαχο, είπαμε δεν το βάζουμε μπροστά να το κάνουμε ένα full show. Αναστασία, βασίζεστε στα ποίηματα τα καινούρια της Λαμπρινής Μίχου, Αλογάκι με τρύπα στο στήθος, όπως κυκλοφόρησαν από τις εκδόσεις Εξπυρικών. Και βέβαια συμπράττει ο Τηλέμαχος Μούσας, ο οποίος είναι ένας πάρα πολύ ενδιαφέρον συνθέτης και πολυοργανίστας, και έχετε και βίντεο art της Ελένης Ξινογαλά. Πώς όλα αυτά δένουνε, πες μας? Για να δούμε. Η αλήθεια είναι ότι βίντεο art, δηλαδή visuals, όχι βίντεο art, αυτό έχει visuals, τα οποία είναι διαδραστικά. Είπαμε να κάνουμε, γιατί έτσι όλοι, όχι όλοι μάλλον, περισσότερο ο Τηλέμαχος, η Ελένη και εγώ, κάπως ασχολούμαστε με τη διάδραση και την τεχνολογία. Εγώ από την πλευρά της φωνής και των μέσων, ας πούμε, που ένας performer μπορεί να χρησιμοποιήσει από αυτή τη νέα τεχνολογία στη σκηνή, και τι σημαίνει αυτό το επαυξημένο σώμα, αλλά εντάξει, δεν είναι η ώρα να μιλήσουμε γι' αυτό. Ο Τηλέμαχος το κάνει αυτό πολλά χρόνια και το έχουμε κάνει και μαζί σε 2 παραγωγές, και μία μάλιστα έχει βραβευτεί κιόλας στο Σπήλαιο. Και η Ελένη είναι ένα νέο κορίτσι, το οποίο τώρα έτσι έχει κάνει τα πρώτα της βήματα αρκετά εντυπωσιακά, που ασχολείται με τη διάδραση. Δηλαδή τι σημαίνει αυτή πώς δηλαδή μέσω του αλγορίθμου που οι ίδιοι ο Τηλέμαχος και η Ελένη προγραμματίζουν και παραμετροποιούν στη γλώσσα την τεχνολογική, τι σημαίνει, πώς μπορούν να το κάνουν ένα καλλιτεχνικό αποτέλεσμα το οποίο να είναι δυναμικό και διαδραστικό. Να κινείται δηλαδή και αυτή το AI που λένε μαζί μας. Αυτό, ενδιαφέρον. Αυτό πολύ. Ναι, είναι... Το οποίο AI πώς χρησιμοποιείται, Αναστασία? Χρησιμοποιείται στα visuals, τα οποία αλλάζουν και με τη μουσική αλλά και με την κίνηση. Εμείς επιλέγουμε πότε και πού. Εμείς, όχι εμείς, η Ελένη. Και στη μουσική, όπου υπάρχουν στιγμές που όχι μόνο σε φε, εντάξει βάζουμε ένα εφέ στη φωνή, αυτό το έχουμε μάθει, αλλά το ίδιος ο αλγόριθμος συλλέγει bits and pieces, όπως λέμε, της φωνής και των ήχων, και από αυτά φτιάχνει με αλγόριθμο καινούρια μουσικά περιβάλλοντα, τα οποία... Real time αυτό, την ίδια στιγμή? Ναι, εννοείται. Καλά, πολύ. Δεν είναι μια παράσταση η οποία είναι όλοι έτσι, δηλαδή δεν είναι όλοι καθόλου. Αυτά είναι εργαλεία σαν όργανα που έξτρα τα έχουμε εντάξει στα μουσικά περιβάλλοντα που εμείς έχουμε φτιάξει. Αυτό Εμένα η Αναστασία μου υποβάλλει την ιδέα ακριβώς της... ξέρεις τώρα, θα σου πω τι συνειρμό έκανα. Έκανα συνειρμό πηγαίνοντας στο Wenders και σκεπτόμενοι ότι όπως η ποίηση την ώρα που τη διαβάζεις σου προκαλεί συνειρμούς στον καθένα τους δικούς του, άρα την ώρα που κάποιος διαβάζει ποίηση υπάρχουν πάρα πολλοί παράλληλοι συνειρμοί. Αυτό... Σίγουρα. Και κάπως με αυτό που κάνετε, με τα διαφορετικά ηχητικά τοπία, τα διαφορετικά visuals κλπ, μου υποβάλλει αυτή την ιδέα μιας οπτικοποίησης των διαφορετικών μας συνειρμών. Αλλά βέβαια αυτό είναι η δική μου αυθαιρεσία, έτσι. Όχι, δεν είναι καθόλου αυθαιρεσία. Δηλαδή ο στόχος μας είναι όλες αυτές οι διαφορετικές συνδηλώσεις, όχι φυσικά όλες να αποδοθούν, που δεν είναι μόνο ήχος ή εικόνα.
Είναι η διαμεσολάβηση είναι πολλαπλή. Δηλαδή το δικό μου το συναίσθημα όταν τραγουδάω κάτι ή του Απαγγέλου ή της Λαμπρινής ή του Ιάκωβου που παίζει τα κρουστά ή του Γιώργου του Κωνσταντελάκη που θα παίξει το jazz πιάνο σε ορισμένες... Επίτηδες τους λέω τους ανθρώπους. Ναι, βέβαια, καλά κάνεις. Βέβαια. Που είναι φοβερή η μουσική όλοι τους. Ήδη το συναίσθημά τους είναι μια διαμεσολάβηση. Αυτή η διαμεσολάβηση, ξανά διαμεσολαβημένη, κάνει ένα από χαόδες έως πολυπρισματικό σύμπαν, το οποίο δεν ξέρω, εμένα δηλαδή προσωπικά, σαν καλλιτέχνη, με βρίσκει πολύ έτσι περίεργη να το εξερευνήσω και έτσι με ενθουσιάζει. Αυτή είναι η αρχική ιδέα. Εσένα, Αναστασία, ως καλλιτέχνη, γενικά σε ενθουσιάζει το μεικτό θέαμα που είναι και ό,τι πιο σύγχρονο, δηλαδή η σχέση με τα εικαστικά, η σχέση με τα ηχητικά περιβάλλοντα. Έχεις κάνει αρκετά τέτοια πράγματα. Ναι, θα έλεγε κανείς ότι είναι μάλλον ο τομέας μου, αλλά αυτό... αν θέλω να μιλήσω δηλαδή για τον εαυτό μου, είναι η έρευνα και η χαρά του παιχνιδιού, του να ανακαλύπτεις τα καινούργια σου παιχνίδια και τα καινούργια σου, έτσι, τις καινούργιες σου περιοχές. Αν δεν στηρίζεται σε μία, ας μην φοβηθούμε τη λέξη κλασική, παιδεία και εμβάθυνση, μπορεί να μην ακριβώς... έχει, πώς να πω τώρα, να μην είναι τόσο απολαυστικό, δεν ξέρω πώς αλλιώς να το πω. Να μην είναι δηλαδή τόσο... πλήρες, ας πούμε, ολοκληρωμένο. Θέλει δηλαδή, θέλει το άλλο σου πόδι να επανέρχεται σε αυτό το οποίο μπορεί να καταλάβει κάποιος, έχει καταλάβει κάποιος, δηλαδή να σε αφορά. Γιατί αλλιώς θα το κάνω μόνη μου, στο δωμάτιό μου, αυτό εννοώ. Ναι. Εσύ είσαι και ηθοποιός και τραγουδίστρια και μάλιστα υπήρξες μέλος του περίφημου εργαστηρίου φωνητικής τέχνης του Σπύρου του Σακά. Ναι, βεβαίως. Και πατάς με το ένα πόδι λοιπόν στην υποκριτική και στην ερμηνεία, με το άλλο στη φωνή, αλλά και στη φωνή όπως τη δίδαξε ο Σακάς και όπως το εξέλιξες κι εσύ, σε όλο το φάσμα της φωνής, έτσι. Έτσι, ναι, έτσι. Και έχει ενδιαφέρον γιατί επειδή έχω δει παραστάσεις που ήσουν ως ηθοποιός, έχεις τη σωματικότητα και μπορείς να είσαι ακόμα και τελείως σιωπηλή, και ως τραγουδίστρια είναι το αντίθετο, εξερευνάς ένα πολύ μεγάλο φάσμα της φωνής, έτσι. Έχεις δύο εαυτούς καλλιτεχνικούς, ή συναντιούνται αυτοί? Όχι, πιστεύω ότι συναντιούνται ο κάθε, δηλαδή... Νομίζω ότι ο performer είναι ένα πράγμα. Αλλά το κάθε αιών, όπως γεννιέται και με τις περιέργειές του και τέλος πάντων αυτό που λέμε ταλέντο ή αυτό που λέμε ευκολία ή αγάπη, όπως το λέει ο καθένας, δεν έχει σημασία, έρευνα, σπουδή, τίνει προς μια περιοχή. Η δική μου περιοχή έχει ένα μεγάλο κομμάτι φωνητικής έρευνας και ένα μεγάλο κομμάτι λόγου. Και έτσι κιόλας, δηλαδή έτσι μου προέκυψε και μεγαλώνοντας. Η πρώτη μου αγάπη, ας πούμε, ήταν η λογοτεχνία, και μαζί με τη μουσική κάπως που υπήρχε και πολύ εύκολα στο περιβάλλον μου, αλλά και την ευκολία μου τη φωνητική, θέλω να πω, ο καθένας βρίσκει ένα δρόμο πολύ προσωπικό, σωματικό δικό του. Ναι. Και τον οδηγεί το σώμα του αυτό. Ναι. Δεν νομίζω ότι δεν συναντιούνται. Νομίζω ότι το κάθε όν όταν τα εμπεριέχει. Και τα εμπεριέχει, αλλά και οδηγείται στη δική του προσωπική έκφραση και στη δική του προσωπική περιοχή. Ναι. Και αυτό μάλλον είναι το ενδιαφέρον. Ναι, βέβαια. Το ενδιαφέρον είναι έτσι, ειδικά σε νέους καλλιτέχνες όπως εσύ, που υπάρχει και αυτή η ελευθερία και δεν υπάρχει απέτηση της απόλυτης εξειδίκευσης. Απ' την άλλη υπάρχει και η ελευθερία των χώρων σε αυτά τα θεάματα, δηλαδή μάλλον είναι δύσκολο να βρεις, να κάνεις, να παρουσιάσεις ένα τέτοιο θέαμα, ή όχι, υπάρχουν χώροι? Να βρεις, να παρουσιάσεις χώρο δεν είναι τόσο δύσκολο. Δηλαδή μπορείς να βρεις ένα χώρο. Τώρα εμείς βρήκαμε το Χαφνό, που δεν είναι και άσχημα, ίσα-ίσα είναι πολύ... καθόλου. Και νομίζω ότι έχει ανοίξει και το κοινό σε μια πιο
ας πούμε αφηρημένη ή ελεύθερη θεματική. Το δύσκολο είναι να τα φτιάξεις αυτά τα θεάματα, γιατί έχουν και μια χρηματική απέτηση λόγω της τεχνολογίας και μια φυσικά μαθησιακή απέτηση, αλλά εντάξει, υπάρχουν οι άνθρωποι, τους γνωριζόμαστε μεταξύ μας ή τέλος πάντων όποιος θέλει τους βρίσκει. Το ζήτημα είναι περισσότερο του πώς τα συναρμόζεις όλα αυτά, δηλαδή το χρήμα, το χρόνο. Αυτό είναι. Σε ένα περιβάλλον που δεν είναι πάρα πολύ φιλικό ως προς τη νέα δημιουργία, τώρα μην γελιόμαστε. Καθόλου θα έλεγα. Μάλλον εχθρικό θα είναι. Και αν έτσι, για να μιλήσουμε και λίγο πολιτικά, θέλω να σας πω ότι έχουμε φτάσει ας πούμε στο παραπέντε και ακόμα εμείς πολύ λίγα χρήματα της επιχορήγησης δεν τα έχουμε πάρει στα χέρια μας. Δηλαδή θα τη βγάλουμε την παραγωγή από εμάς, από... Εντάξει, τέλος πάντων, τώρα ίσως δεν είναι και η ώρα να μιλήσω τόσο. Είναι ενδιαφέρον πάντως αυτό. Δηλαδή, οι επιχορηγήσεις από το Υπουργείο έρχονται για να βοηθήσουν κάποιες ομάδες που είναι καλλιτέχνες, οι οποίοι γνωρίζουμε ότι πόσο δύσκολα βιοπορίζονται, και τον αναγκάζεστε να πληρώνετε όλη την παραγωγή από την τσέπη σας και να πάρετε τα λεφτά όταν και αν. Μπορεί να είναι προβληματικό, γιατί κάποιες ομάδες μπορεί να μην τα έχουν καν αυτά τα λεφτά εκείνη τη στιγμή. Είναι πάρα πολύ προβληματικό, και όχι, είναι πάρα πολύ προβληματικό υπό την έννοια του ότι εντάξει, εμείς τώρα τη βγάλαμε καθαρή, τη βολέψαμε, όπως λέει και το βιβλιαράκι. Ελπίζαμε και τη βολέψαμε, ας πούμε. Πάνω κάτω. Όμως, άμα δεν τα έχεις τα χρήματα να την κάνεις την παραγωγή και περάσει το φορολογικό έτος που έχει ένα τεράστιο κομμάτι παραγωγής αυτό από πίσω, έχει πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Φορολογήσε για λεφτά που δεν έχεις πάρει. Ακριβώς. Και αν πάλι αρνηθείς ή δεν παρουσιάσεις το έργο, δεν χάνεις την επιχορήγηση. Δεν είναι μόνο ότι χάνεις επιχορήγηση, χάνεις το δικαίωμά σου να έχεις επιχορήγηση για 3 χρόνια. Που σημαίνει ότι όταν εσύ είσαι στην έρευνα ή ένα μεγάλο κομμάτι, όχι μόνο του βιοπορισμού σου, γιατί ας μην τρελαινόμαστε, τα λεφτά της επιχορήγησης δεν είναι για το βιοπορισμό του καλλιτέχνη, θα είναι για την έρευνα, θα είναι για κάποια παράσταση που θα κάνει από επειδή το θέλει ή κάτι τέτοιο. Ή τέλος πάντων αυτής της υφής τα χρήματα, γιατί εντάξει υπάρχουν και τα χρήματα των μεγάλων παραγωγών. Δεν θα συμβεί αυτό, δεν θα σου συμβεί στα επόμενα 3 χρόνια, γιατί προφανώς λίγοι άνθρωποι έχουν έτσι τη δυνατότητα να το στηρίξουν μόνοι τους. Αναστασία, δυστυχώς, ενώ είναι πολύ ενδιαφέροντα αυτά που λέμε και θα τα ξαναπούμε με την πρώτη ευκαιρία, θα επανέλθουμε, δυστυχώς δεν έχουμε άλλο χρόνο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία και μακάρι να σας έρθουν τα χρήματα στην ώρα τους, έστω και τώρα δηλαδή. Και εγώ αυτό ελπίζω, αλλά εντάξει, και να μας έρθουν εμείς θα τα κάνουμε όλα, όπως πρέπει. Ναι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, πάρα πολύ. Καλό σας απόγευμα. Γεια. 22 Νοεμβρίου, Half Note Jazz Club.